Ένα ακόμα ζήτημα που σχετίζεται με την ψυχική υγεία παιδιών και εφήβων είναι αυτό των παιδιών με ειδικές ανάγκες, ιδιαίτερα στην εκπαίδευση και η πρώιμη διάγνωσή τους. Είναι ζήτημα πολυεπίπεδο, καθώς εμπλέκονται θέματα υγείας, ψυχικής υγείας, πρόνοιας, ειδικής αγωγής και εκπαίδευσης. Να ξεκινήσουμε όμως με κάποιους ορισμούς. Παιδιά με ειδικές εκπαιδευτικές ανάγκες θεωρούνται όσα για ολόκληρη ή ορισμένη περίοδο της σχολικής τους ζωής εμφανίζουν σημαντικές δυσκολίες μάθησης εξαιτίας αισθητηριακών, νοητικών, γνωστικών, αναπτυξιακών προβλημάτων, ψυχικών και νευροψυχικών διαταραχών, οι οποίες επηρεάζουν τη διαδικασία της σχολικής προσαρμογής και επιφέρουν δευτερογενείς δυσκολίες στη συμπεριφορά και στην ψυχοκοινωνική τους εξέλιξη. Ειδικά η νοητική αναπηρία και οι διαταραχές αυτιστικού φάσματος ή αλλιώς ΔΑΦ, όπως τις λέμε, που ανήκουν στις νευροαναπτυξιακές διαταραχές, δύναται να προκαλέσουν βαριές μορφές αναπηρίας, ακόμα και πολυαναπηρία, με ολέθρια αποτελέσματα, όχι μόνο για την εκπαίδευσή τους, αλλά και για την ποιότητα ολόκληρης της ζωής τους και των οικογενειών τους, βέβαια. Αν και έχουν γίνει πληθώρα μελετών και ερευνών για τη διερεύνηση των αιτιών, μέχρι σήμερα δεν έχει βρεθεί συγκεκριμένη αιτία για την εμφάνισή τους. Ως εκ τούτου, δεν μπορούμε να μιλάμε για τρόπους πρωτογενούς πρόληψης ή για θεραπεία, μιας και η πρωτογενής πρόληψη συνίσταται στην παρέμβαση πριν την εκδήλωση μιας διαταραχής. Τα ερευνητικά δεδομένα σε επίπεδο δευτερογενούς πρόληψης, δηλαδή της πρώιμης ανίχνευσης μιας ήδη αναπτυσσόμενης αλλά όχι κλινικά σαφώς ορατής διαταραχής, που έχουν προκύψει από τις επιστήμες της αναπτυξιακής ψυχοποθολογίας, της νευροβιολογίας, της γενετικής και άλλων επιστημών, είναι πιο αισιόδοξα. Η παρακολούθηση και ανίχνευση ξεκινάει από την εγκυμοσύνη. Και δείχνουν λοιπόν αυτά τα στοιχεία ότι μπορούν να εντοπιστούν στα βρέφη με τη γέννησή τους και στους 12 μήνες να είναι εμφανή τα χαρακτηριστικά της διαδικασίας της παθογένεσης νευροαναπτυξιακών διαταραχών όπως της ΔΑΦ. Ως εκ τούτου, η διάγνωση μπορεί να γίνει με εγκυρότητα από τους 24 κιόλας μήνες. Ο έγκαιρος εντοπισμός δυσκολιών που μπορεί να επηρεάσουν τη γενικότερη ψυχοκοινωνική εξέλιξη των παιδιών που κινδυνεύουν να εκδηλώσουν νευροαναπτυξιακές διαταραχές ονομάζεται πρώιμη ανίχνευση και διάγνωση. Η διαδικασία της πρώιμης ανίχνευσης και διάγνωσης είναι κομβική για τον έγκαιρο σχεδιασμό και εφαρμογή κατάλληλων προγραμμάτων, για την παροχή ιατρικών, κοινωνικών και εκπαιδευτικών υπηρεσιών υποστήριξης, δηλαδή προγραμμάτων θεραπευτικής παρέμβασης ή προγραμμάτων ατομικής στήριξης, όπως τα λέμε, προκειμένου να ανατραπεί η διαδικασία της παθογένεσης ή τουλάχιστον να περιοριστούν δραστικά οι αρνητικές συνέπειες της επιγένεσης. Να περιοριστεί δηλαδή το ενδεχόμενο βαριάς αναπηρίας. Συγκεκριμένα για τη ΔΑΦ, τα ερευνητικά στοιχεία συνηγορούν πως η προσυμπτωματική διάγνωση ή η διάγνωση σε πρώιμο στάδιο εκδήλωση των συμπτωμάτων και η πρώιμη θεραπευτική παρέμβαση, πριν από την ηλικία των 3,5 ετών, έχει το μεγαλύτερο αντίκτυπο στην εξελικτική πορεία και πρόγνωση της διαταραχής αυτής. Για παράδειγμα, ένα αυτιστικό παιδί που δεν μιλάει, αν διαγνωστεί εγκαίρως και ακολουθήσει το κατάλληλο πρόγραμμα, πιθανά να καταφέρει να καλύψει σε ένα βαθμό το γλωσσικό έλλειμμα, κάτι το οποίο είναι δύσκολο αν η θεραπεία ξεκινήσει σε μεγαλύτερη ηλικία. Έτσι, γίνεται φανερό πως η εφαρμογή τέτοιων προγραμμάτων παίζει αποφασιστικό ρόλο στην ψυχοκοινωνική ανάπτυξη του παιδιού. Και αυτό γιατί η χρονική περίοδος από τη γέννηση μέχρι και την είσοδο του παιδιού στο σχολείο αποτελεί μια κρίσιμη αναπτυξιακή φάση. Ειδικά για τους τομείς της γλώσσας, της κινητικότητας, της γνωστικής επεξεργασίας και των κοινωνικο-συναισθηματικών τομέων. Κύριο διακριτικό χαρακτηριστικό αυτής της περίοδου αποτελεί η πλαστικότητα του εγκεφάλου και η ικανότητα αναπλήρωσης από άλλα κέντρα λειτουργιών, κέντρων του εγκεφάλου, τα οποία έχουν υποστεί βλάβη. Είναι σημαντικό λοιπόν, όπου λειτουργούν προγράμματα πρώιμης παρέμβασης, να γίνεται αξιοποίησή τους. Πιο συγκεκριμένα λοιπόν, η πρώιμη παρέμβαση αποσκοπεί στην πρόληψη και τον περιορισμό δευτερογενών διαταραχών και ανεπαρκειών, στη δημιουργία ευνοϊκών προϋποθέσεων εξέλιξης στις κρίσιμες ιδίως αναπτυξιακές φάσεις του παιδιού, στη στήριξη της οικογένειας προκειμένου να αποκτήσουν θετικότερη στάση απέναντι στην αναπηρία του παιδιού, στη μείωση του άγχους τους, στην εγγένη ψυχοεκπαίδευση και ενδυνάμωσή τους, στη διεκδίκηση αλλά και στη δημιουργικότερη αξιοποίηση της υποστήριξης και των παροχών που δικαιούνται. Στην προσπάθεια πρώιμης ενσωμάτωσης του παιδιού, τόσο στην οικογένεια αλλά και στην προσχολική και σχολική αγωγή, ώστε η μετάβαση να είναι ομαλή και να αρθούν τα περιθώρια για κοινωνική απομόνωση και σχολική περιθωριοποίηση. Στη σύγχρονη βιβλιογραφία, οι υπηρεσίες υποστήριξης του παιδιού και της οικογένειας στο πλαίσιο της έγκαιρης παρέμβασης αναφέρεται πως χρειάζεται να περιλαμβάνουν πέρα από την έγκαιρη ανίχνευση και αξιολόγηση
υπηρεσίες συμβουλευτικής υποστήριξης, υπηρεσίες υγείας, κοινωνική υπηρεσία, εργοθεραπεία, φυσικοθεραπεία, λογοθεραπεία, ειδική αγωγή, παροχή τεχνολογικού εξοπλισμού, υπηρεσίες μεταφοράς και μετακίνησης, υπηρεσίες στο σπίτι. Η έγκαιρη παρέμβαση, δηλαδή, στηρίζεται στη λειτουργία μιας διεπιστημονικής ομάδας που θα μπορεί να συνδυάζει και να συντονίζει όσο το δυνατόν περισσότερες υπηρεσίες υποστήριξης με στόχο την αντιμετώπιση των πολλαπλών παραγόντων επικινδυνότητας. Τούτο δε, οι βιβλιογραφικές αναφορές καταδεικνύουν πως παίζει καθοριστικό ρόλο ως προς την ποιότητα των αποτελεσμάτων. Το 1959, ο Σοβιετικός ψυχολόγος Λεόντιεφ έθετε το ερώτημα για τα παιδιά με προβλήματα διανοητικής ανεπάρκειας, όπως τότε ονόμαζαν την νοητική αναπηρία. Και το ερώτημα ήταν, όμως αυτά τα παιδιά πραγματικά καταδικασμένα ή η μοίρα τους καθορίστηκε από την επίδραση συνθήκων και τυχαίων καταστάσεων, οι οποίες μπορούσαν να αλλάξουν ή που μπορούσαν να απομακρυνθούν από το δρόμο της ανάπτυξής τους. Βασιζόμενοι στα σύγχρονα ερευνητικά δεδομένα, παίρνουμε μια ιδέα από τις συνθήκες που οφείλουμε να απομακρύνουμε από το δρόμο της ανάπτυξης αυτών των παιδιών σήμερα. Παρά τη σημασία που αποδίδεται στην έγκαιρη διάγνωση και παρέμβαση, τα δεδομένα από αναπτυγμένες καπιταλιστικά χώρες υποδηλώνουν ότι τα παιδιά γονέων από μειονοτικά, φυλετικά, εθνικά υπόβαθρα, τα παιδιά γονέων με χαμηλότερη κοινωνικο-οικονομική κατάσταση, λαμβάνουν ανισότιμη φροντίδα όσον αφορά στον προσυμπτωματικό έλεγχο, την αξιολόγηση και διάγνωση και την παροχή υπηρεσιών εν γέννη. Η κύρια αιτία έγκυται στο γεγονός ότι η οργάνωση των δημόσιων δομών και υπηρεσιών για την ανίχνευση δυσκολιών στο γενικό παιδικό πληθυσμό είναι ανεπαρκής, εμπαρευματοποιημένη και αφήνεται στην ατομική ευθύνη των γονιών. Οπότε, μόνο με δική τους πρωτοβουλία και όταν παρατηρήσουν οι ίδιοι δυσκολίες στην ανάπτυξη του παιδιού τους ή μετά από παρακίνηση από κάποιον παιδίατρο ή εκπαιδευτικό προσχολικής αγωγής θα προχωρήσουν σε περαιτέρω έλεγχο. Στις περισσότερες δομές παρέχονται μόνο η διάγνωση και κάποιες οδηγίες, αντί του ολοκληρωμένου σχεδιασμού της παρέμβασης, της επεξεργασίας δηλαδή του ατομικού προγράμματος στήριξης του παιδιού, ώστε αυτό να είναι προσανατολισμένο ακριβώς πάνω στις ανάγκες, ανεπάρκειες, αλλά και στις δυνατότητες του παιδιού και στη συνέχεια της παρακολούθησης της πορείας του. Έτσι, οι γονείς όχι μόνο δεν λαμβάνουν την υποστήριξη που χρειάζονται για να ξεπεράσουν το πρώτο σοκ της ανακοίνωσης, αλλά δεν έχουν και την καθοδήγηση για τη θεραπευτική παρέμβαση του παιδιού τους. Για να ξεκινήσει μια πρώιμη διάγνωση και παρέμβαση πριν την ηλικία των 3 ετών, οι γονείς χρειάζονται να πληρώσουν πολύ ακριβά, επιπλέον από την παροχή του ασφαλιστικού ταμείου, τα ανάλογα προγράμματα σε ιδιωτικά κέντρα. Συνήθως αυτά ανήκουν σε ιδιώτες, σε φιλανθρωπικές οργανώσεις, ΜΚΟ κτλ., ενώ οι θέσεις που διαθέτουν είναι πολύ λίγες, με αποτέλεσμα πολλά παιδιά να μην λαμβάνουν τις υπηρεσίες παρέμβασης που χρειάζονται. Επίσης, παρατηρούνται τεράστια κενά στις αρμόδιες δομές και υπηρεσίες που παρέχουν αξιολόγηση και αποκατάσταση, όπως είναι οι παιδοψυχιατρικές κλινικές των δημόσιων νοσοκομείων, τα εξειδικευμένα ιατρεία αυτισμού, οι μονάδες αναπτυξιακής παιδιατρικής, τα κέντρα ψυχικής υγείας και τα ιατροπαιδαγωγικά κέντρα. Οι υπηρεσίες αυτές είναι ελάχιστες σε σχέση με τον αριθμό των παιδιών που πρέπει να εξυπηρετούν. Είναι επίσης εμπορευματοποιημένες, που σημαίνει από τους γονείς αδρές πληρωμές. Είναι σημαντικά υποστελεχωμένες και κατακαιρματισμένες, με αποτέλεσμα και η μεταξύ τους διασύνδεση να είναι προβληματική σε περίπτωση παραπομπών από τη μία υπηρεσία στην άλλη. Αυτό έχει αντίκτυπο στη μεγάλη καθυστέρηση της διαγνωστικής διαδικασίας. Κάποιοι γονείς τα τελευταία χρόνια, για να αποφύγουν τις καθυστερήσεις, απευθύνονται σε αναπτυξιολόγους, οι οποίοι ακόμα και από την πρώτη συνάντηση δίνουν τη διάγνωση στο παιδί, προκειμένου να διευκολύνουν. Μόνο με τη διαδικασία δηλαδή της ανίχνευσης και χωρίς να έχει προηγηθεί μια πλήρης αξιολόγηση από διεπιστημονική ομάδα. Τέλος, σημαντικό παράγοντα έχει αναδειχθεί ότι παίζει η σταθερότητα των μελών της διεπιστημονικής ομάδας. Συχνές και αδικαιολόγητες αλλαγές μεταξύ επαγγελματιών μπορεί να επηρεάσουν την ομαδική εργασία και την ομαδική κατάρτιση που απαιτείται και ως εκ τούτου την ποιότητα της παρεχόμενης υποστήριξης. Εν τούτης, αυτό που παρατηρείται είναι οι εργαζόμενοι σε αυτές τις δομές και υπηρεσίες να είναι αριθμητικά ανεπαρκείς, οι περισσότεροι στα όρια της εξουθένωσης, ενώ εναλλάσσονται συχνά λόγω των ευέλικτων εργασιακών σχέσεων. Για να πάψει να καθορίζεται λοιπόν η μοίρα αυτών των παιδιών από τέτοιες συνθήκες και καταστάσεις, χρειάζεται η πρώιμη παρέμβαση να είναι ευθύνη του κράτους, να την παρέχει δωρεάν μέσα από δομές και υπηρεσίες για το παιδί και την οικογένεια. Είναι απαραίτητη η λειτουργία του Κρατικού Κέντρου Υγείας με το Κέντρο Ψυχικής Υγείας και τις υπηρεσίες πρόνοιας και ειδικής αγωγής,
που στα πλαίσια τους θα λειτουργεί η διεπιστημονική ομάδα για να συνδυάζει και να συντονίζει όσο το δυνατόν περισσότερες υπηρεσίες υποστήριξης, να επεξεργάζεται το ατομικό πρόγραμμα στήριξης, ώστε να προσαρμόζεται στις ανάγκες αλλά και στις δυνατότητες, όπως είπαμε, του παιδιού, να υποστηρίζει και να συμβουλεύει την οικογένεια και να βρίσκεται σε διασύνδεση με τις δομές προσχολικής αγωγής και αργότερα με το σχολείο. Και ενώ σήμερα η επιστήμη για την πρώιμη διάγνωση και παρέμβαση έχει δώσει απαντήσεις και συνεχίζει την έρευνα, οι κατακτήσεις αυτές δεν μπορούν να αξιοποιηθούν ευρέως για την υποστήριξη των παιδιών με ειδικές εκπαιδευτικές ανάγκες και των οικογένειών τους. Και αυτό γιατί η επιστήμη στον καπιταλισμό αξιοποιείται για την κερδοφορία και όχι για την ικανοποίηση των λαϊκών αναγκών. Οι ταξικοί φραγμοί, οι αντιφάσεις του ίδιου του καπιταλιστικού συστήματος, συνεχίζουν να καταδικάζουν ανθρώπους στα δεσμά της βαριάς αναπηρίας και των συνεπειών της. Ευχαριστώ πολύ.